Γεια σας, ονομάζομαι Άγγελος Βαρότσης και θα σας εξηγήσω πώς λειτουργεί η ταξινόμηση Hipsort. Το αρχείο zip που μας δόθηκε περιέχει αυτόν τον κώδικα που εκτελεί την ταξινόμηση Hipsort, 4 αρχεία txt με 12 αριθμούς το καθένα και 4 αρχεία που δημιουργούνται μετά την εκτέλεση του κώδικα και δείχνουν την ταξινόμηση Hipsort κατά βήμα. Οι 12 αυτοί αριθμοί στον κώδικα βρίσκονται σε έναν πίνακα, αλλά για την καλύτερη κατανόηση της Hipsort θα χρησιμοποιήσουμε δέντρα. Ξεκινώντας, θα ήθελα να εξηγήσω πρώτα τις δύο έννοιες που βλέπετε. Αρχικά, το heap property σημαίνει ότι ο γονέας πρέπει πάντα να είναι μεγαλύτερος ή ίσος από το παιδί. Στο συγκεκριμένο παράδειγμα, ο γονέας είναι ο αριθμός 5 και τα παιδιά είναι το 6 και το 3. Επομένως, παρατηρούμε ότι το heap property δεν ισχύει, αφού το 5 είναι μικρότερο του 6. Έτσι, κάνουμε shift tabs, δηλαδή κάνουμε swap τον γονέα με το παιδί, ώστε να ισχύει το heap property. Δηλαδή, αλλάζουμε θέση το 5 με το 6. Τώρα, για το παράδειγμά μας, θα χρησιμοποιήσουμε τους 12 αριθμούς που βρίσκονται στο πρώτο αρχείο txt. Αρχικά οι αριθμοί μπαίνουν στο δέντρο με τη σειρά που τους δίνει ο χρήστης, όπως βλέπετε και στην οθόνη. Τώρα που έχουμε όλους τους αριθμούς στο δέντρο, πρέπει να φτιάξουμε ένα max heap, δηλαδή να ισχύει το heap property για όλους τους κόμβους του δέντρου. Αυτό θα το κάνουμε συγκρίνοντας τους κόμβους γονείς με τα παιδιά τους. Ο κόμβος από τον οποίο θα ξεκινήσουμε εξαρτάται από τον τύπο, ο οποίος λέει ότι αν νη το σύνολο των αριθμών μας, τότε θα ξεκινήσουμε από τον κόμβο νη δεύτερα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, εφόσον έχουμε 12 αριθμούς, θα ξεκινήσουμε από τον έκτο, δηλαδή το 943. Όπως βλέπουμε, το 943 δεν είναι μεγαλύτερος από το παιδί του, που είναι το 3824, άρα τα κάνουμε swap. Στη συνέχεια πηγαίνουμε στην προηγούμενο κόμβο, συνεχίζοντας μέχρι να φτιαχτεί το max heap. Τώρα ο γονέας, το 5383, δεν είναι μεγαλύτερος από κανένα από τα δύο παιδιά του. Όμως πάντα θα διαλέγουμε το μεγαλύτερο, δηλαδή το 7898 σε αυτή την περίπτωση, και θα κάνουμε swap. Η διαδικασία συνεχίζεται, δηλαδή πάμε πάλι στον προηγούμενο κόμβο και όταν φτάσουμε στον πρώτο, ελέγχουμε αν ισχύει το heap property παντού. Αν όχι, κάνουμε τα κατάλληλα swaps μέχρι να ισχύει. Στο τέλος, θα καταλήξουμε σε ένα δέντρο σαν αυτό. Αν παρατηρήσετε, τώρα ισχύει το heap property για όλους τους κόμβους του δέντρου. Στη συνέχεια θα ξεκινήσουμε την ταξινόμηση Hipsort. Αφού έχουμε max heap, θα αλλάξουμε θέση τον πρώτο κόμβο με τον τελευταίο και θα διαγράψουμε από το δέντρο μας το 8756 και θα το θεωρήσουμε ταξινομημένο. Τώρα όμως δεν ισχύει το heap property, άρα πρέπει να κάνουμε τα κατάλληλα shift tabs ώστε να δημιουργήσουμε πάλι ένα max heap. Ξεκινώντας από το πρώτο κόμβο, παρατηρούμε ότι το 943 είναι μικρότερο από τα παιδιά του. Διαλέγουμε βέβαια το μεγαλύτερο και κάνουμε swap. Συνεχίζουμε με την ίδια λογική μέχρι να έχουμε πάλι max heap. Στη συνέχεια αλλάζουμε πάλι τον πρώτο κόμβο με το τελευταίο και σβήνουμε το 7898 θεωρώντας το ταξινομημένο. Μετά ξαναφτιάχνουμε το max heap. Όπως βλέπετε, οι αριθμοί στον πίνακά μας αντιστοιχούν στο βήμα 8 του κώδικα. Η διαδικασία παραμένει ίδια και επαναλαμβάνεται μέχρι οι αριθμοί να είναι πλήρως ταξινομημένοι και ισχύει για όλα τα αρχεία που μας δόθηκαν. Τέλος, θέλω να επισημάνω κάποιες διαφορές που βρήκα μεταξύ των 4 αρχείων. Οι διαφορές αυτές είναι οι εξής. Το πρώτο και το δεύτερο έχει απλά τους αριθμούς σε διαφορετική σειρά, το τρίτο αρχείο έχει τους αριθμούς ανάποδα ταξινομημένους και το τέταρτο έχει 4 αριθμούς από 4 φορές τον καθένα. Συνεπώς μπορούμε να παρατηρήσουμε ότι η Hipsort χρειάστηκε 32 βήματα για τα 3 πρώτα αρχεία, δηλαδή δεν επηρεάστηκε από τις διαφορές που παρατηρήθηκαν ανάμεσα σε αυτά. Τέλος, η Hipsort σύμφωνα με την heap property καλύπτει και το ενδεχόμενο της ισότητας. Έτσι, η μόνη διαφορά του τέταρτου αρχείου από τα υπόλοιπα είναι ότι η ταξινόμηση έγινε σε 30 βήματα αντί για 32. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.